Ο Λευτέρης ο Πετράκης θα πρέπει να μου πει δύο κουβέντες. Δεν μπορεί να έρθει από την Κρήτη, εκτός και Ιρακίνια πολύ και δεν μπορείς να αρθρώσεις λόγο. Εγώ έχω συζητήσει σήμερα με κάθε χρόνο. Ο πρόεδρος δεν ήρθε με τον αναπληρωτή. Εγώ με... Ναι, σε λίγο θα γίνει μόνιμος κάτοικος όπως ο κύριος Πανάκη, τον διοικητή της Ρωσικής Αστυνομίας, παρόλο που το είδα από μακριά δεν τον χαιρέτησα. Εγώ σας εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους. Ο Μανώλης και όλοι οι συνάδελφοι του Ζακανήσου μας έχουν εκπλήξει. Τους στηρίζομαι και θα τους στηρίζουμε πάντα. Καλά να περάσετε. Πανάκης έσαι. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα πω τίποτα φέτος. Η παρουσία σας μας συγκινεί και μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Σε λίγο θα γίνει μια δοχειοφόρος. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι εμείς δεν μας ενδιαφέρει να πάρουμε ούτε €1. Είναι απλά να βγουν τα έξοδα και κάποια λεφτά όπως ήδη έχουν πάει από προκαταβολικά σε κάποιες αγαθοεργίες, σε κάποιους που έχουν ανάγκη. Ευχαριστώ πολύ, καλή διασκέδαση και να είστε πάντα καλά.